δηληστήριο πρέπει να παραγγείλει κάποιους τόνους για να καλύψει τις συνθήκες, τις καταναλωτικές ανάγκες μιας χώρας, πρέπει να βγάλει από την τσέπη του κάποια δισεκατομμύρια για να πληρώσει, για να αγοράσει αυτό το πετρέλαιο που χρειαζόμαστε εδώ στη χώρα. Για να έχει και αυτό στην πιστοληπτική ικανότητα να αγοράσει, να δώσει τα δισεκατομμύρια, να αγοράσει το πετρέλαιο για να το χρησιμοποιήσουμε εμείς εδώ όλες τις ανάγκες μας. Κυρία Σδούκου, τι λέμε, έχει 2,20 βενζίνη στα Δωδεκάνησα. Ο κόσμος που πάει εκεί να βάλει βενζίνη για να πάει στη δουλειά του, μάλλον θα πάει με τα πόδια όπου να είναι. Και η ίδια βενζίνη στην Κύπρο. 1,30. Η οποία Κύπρος παίρνει καύσιμο από εμάς. Το ζήτημα που θέτεται απασχολεί αυτή τη στιγμή όλο τον κόσμο και όλες τις χώρες. Απλά μην τα κάνουμε τόσο απλά. Και λέμε δόξα τω Θεώ. Δηλαδή... Γι' αυτό σας λέω ότι δεν είναι απλό το θέμα αυτό. Είναι μια έκτακτη συνθήκη και αντέδρασε η κυβέρνηση για αρχή με αυτά τα μέτρα. Παρακολουθώντας την κατάσταση θα δούμε πώς διαφορετικά χρειάζεται να παρέμβουμε. Αν εσείς, κυρία Φόσκολου, έχετε στην άκρη 1.000 ευρώ και σας προκύψει μια δυσκολία μπροστά σας και δεν ξέρετε αυτή η δυσκολία, πόσο χρόνο θα πάρει, ποια θα είναι η ένταση, θα βγάλετε τα 1.000 ευρώ από το λογαριασμό σας και θα τα ξοδέψετε με το καλημέρα για να αντιμετωπίσετε κάτι ή θα το κάνετε αυτό σταδιακά? Κυρία Σδούκου,